Φίλες και φίλοι, γεια σας. Νέο επεισόδιο γυρίζοντας. Αυτό το χωριό που βρίσκομαι σήμερα, στην αρχαιότητα το φώναζαν Υψούς. Εδώ ήταν η πρώτη πελοποννησιακή γερουσία. Έχει ένα μονοπάτι που ξεκινάει από εδώ και καταλήγει στα Λαγκάδια. Φίλες και φίλοι, ας γνωρίσουμε μαζί τις ομορφιές της Στεμνίτσας. Πάμε να τις δούμε. Περνάς μέσα από την πλατεία της Στεμνίτσας και στο τελείωμα υπάρχει ένα δημοτικό πάρκινγκ που αφήνεις το αυτοκίνητο και μετά με τα ποδαράκια μπαίνεις και ξαναπάς προς την πλατεία. Πλατεία της Στεμνίτσας, στον Άη Γιώργη το Καμπαναριό, ξεκινάς για να μπεις στο πρώτο μέρος του μονοπατιού και οπλίζεσαι με υπομονή, όρεξη και δύναμη στα πόδια. Ο Άρης το βλέμμα του εστίασε στα πολύ γραφικά εστιατόρια και στις καφετέριες που υπάρχουν στην πλατεία. Γιατί μετά θα τα ζητήσεις. Μετά θα φάμε ό,τι τρώγεται. Ξεκινάμε για το Μέναλο, το πρώτο μέρος του μονοπατιού. Στεμνίτσα Δημητσάνα. Πάμε. Λίγο προσοχή θέλει όπως πηγαίνεις για να βγεις από την πλατεία για να κάνεις αμέσως δεξιά. Ο περιπατητής, η πρώτη ερώτηση. Ποια είναι η πρώτη στάση? Μονή προδρόμου, του λέω, που πρέπει να την προλάβουμε μέχρι τη 1 η ώρα. Αυτό να το ξέρετε κι εσείς. 1 η ώρα κλείνει. Είδες μου λέει πόση ώρα είναι? 1 ώρα και 40 λεπτά. Του λέω και ακόμα δεν έχεις δει τίποτα. Προχωράμε. Όσοι είχατε δει την εκκίνηση που νομίζατε ότι θα έχει χαλαρή βολτούλα, τώρα πίσω μου βλέπετε ότι ξεκινάει το ωραίο μέρος του μονοπατιού και πηγαίνεις όπως είναι όλα τα μονοπάτια, μην παραπονιέστε. Προχωράμε κανονικά για να φτάσουμε στις πρώτες στάσεις και να δούμε τα πρώτα αξιοθέατα που έχει αυτό το μονοπάτι στο Μέναλο. Του Μενάλου είναι το πρώτο διεθνές πιστοποιημένο μονοπάτι που έχει η Ελλάδα. Είναι 75 χιλιόμετρα, ξεκινάει από τη Στεμνίτσα και καταλήγει στα Λαγκάδια. Έχει απίστευτη ομορφιά όταν το διασχίζεις και θέλει μεγάλη υπομονή, διότι αν είναι άνθρωποι όπως και εμείς που το περπάτημα το έχουμε σε δεύτερη μοίρα, θα ταλαιπωρηθούμε. Όμως γι' αυτό ήρθαμε εδώ, να ταλαιπωρηθούμε εμείς στο μονοπάτι και εσείς από το YouTube. Συνεχίζουμε.
πρώτο σταμάτημα της διαδρομής Στεμνίτσα Δινιτσάνας. Η Κρύα Βρύση. Βρύση μου λες, αλλά νερό δεν βλέπω. Να πάρεις από το μπουκαλάκι που σου έχω δώσει. Έχεις δίκιο. Λοιπόν. Ευτυχώς είμαι μαζί σου. Κάνουμε σύσκεψη λίγο πριν φτάσουμε στην Ιερά Μονή Προδρόμου και κοιτάμε τα GPS, γιατί έτσι και έχουμε κάνει λάθος, κατασκηνώνουμε εδώ και ελάτε να μας βρείτε. Πού είμαστε? Εμείς θέλουμε ακόμα 51 λεπτά, λέει, να φτάσουμε Μονή Προδρόμου. Πουλάκια κάνουν τα μάτια του από την κούραση. Τόσο κάνουν, να, 51 λεπτά. Εντάξει, άμα το δεις ανάποδα είναι 15. Προχωράμε. Συνεχίζουμε. Σωστό και αυτό. Η Ιερά Μονή Προδρόμου. 15 λεπτά, άμα πας ευθεία εδώ μέσα στα πουρνάρια, θα βγεις. Κουτρουβαλώντας. Εμείς συνεχίζουμε. Σε πολύ λίγο φτάνουμε στη Μονή Προδρόμου, που πραγματικά θα πάθετε μεγάλο πολιτισμικό σοκ μόλις δείτε που είναι χτισμένη. Είναι ακριβώς πάνω στα βράχια, πάνω στον γκρεμό και 200 μέτρα από τη κήτη του ποταμού Λούσιου. Εδώ που θα βρεθούμε τώρα είναι 500 μέτρα υψόμετρο. Ιερά Μονή Προδρόμου. Στεμνίτσα, μονοπάτι του Μενάλου, φτάνει στην Ιερά Μονή Προδρόμου και παθαίνεις πλάκα. Αυτό που βλέπετε πίσω μου, μια μονή στα 500 μέτρα υψόμετρο, χτισμένη μέσα στα βράχια, στην κήτη του ποταμού Λούσιου, χτισμένη το 12ο αιώνα, όπου εδώ έχει κάνει πάρα πολλές φιλανθρωπίες στην περιοχή η μονή, και στην περίοδο της τουρκοκρατίας το 1821 λειτουργούσε ως κρυσφύγετο αλλά και ως νοσοκομείο για τους αγωνιστές μας. Θα πάμε τώρα μέσα να δούμε αυτό το θαύμα οικοδόμημα που δεν το λένε και άδικα το Άγιον Όρος της Αρκαδίας. Πάμε να το δούμε μαζί. Φεύγουμε από τη Μονή Προδρόμου, εντυπωσιασμένοι, και πάμε τώρα στη Μονή Φιλοσόφου. Είναι από τη Μονή Προδρόμου 35 με 40 λεπτά. Οπότε πηγαίνουμε στην Μονή Φιλοσόφου, που έχει σημαντική ιστορία, χτισμένη το 1963. Πήγαμε από τη Μονή Προδρόμου και πηγαίνουμε προς τη Μονή Φιλοσόφου.
Είναι η παλιά μονή Φιλοσόφου και η καινούργια μονή. Ο ήχος που ακούτε είναι ο ποταμός Λούσιος. Είμαστε πάνω στη γέφυρα που θα περάσουμε από τη μία όχθη στην άλλη, όπου εδώ στον ποταμό Λούσιο έπλαιναν οι νύμφες στον Δία. Γι' αυτό και έχει πάρει αυτή την ονομασία. Εμείς θα συνεχίσουμε τώρα για την παλιά μονή Φιλοσόφου, που μετά από 200 μέτρα είναι και η καινούργια μονή Φιλοσόφου. Πάμε να συνεχίσουμε. Φτάσαμε λοιπόν μονή Φιλοσόφου. Πραγματικά, για όποιον δεν περπατάει, όπως είμαι εγώ και ο Άρης, είναι πολύ δύσκολο να ακολουθήσεις το μονοπάτι του Μενάλου και ιδιαίτερα το σημείο από τον πρόδρομο προς τη μονή Φιλοσόφου είναι ανηφορικό και τα έχω πραγματικά παίξει. Όμως δεν υπήρχε περίπτωση να μην έρθω στην πιο παλιά μονή της Αρκαδίας. Η μονή Φιλοσόφου χτίστηκε το 963 από τον Ιωάννη Λαμπαρδόπουλο και τον γνωστό ως Φιλόσοφο, γι' αυτό και πήρα και την ονομασία αυτή, και λειτουργούσε στα χρόνια της τουρκοκρατίας και ως κρυφό σχολείο. Μετέπειτα έγινε και η ιερατική σχολή, μια από τις μεγαλύτερες ιερατικές σχολές, όπου εδώ τελείωσε και ο Γρηγόριος ο Πέμπτος, όπως και ο παλαιόν πατρών Γερμανός. Η νέα μονή Φιλοσόφου είναι λίγο πιο πάνω, που χτίστηκε στα μέσα του 17ου αιώνα, συνέχισε να είναι και εκεί η ιερατική σχολή, όμως εγώ σταματάω εδώ στη μονή Φιλοσόφου την παλιά, γιατί δεν αντέχω να πάω πιο πάνω και θα συνεχίσουμε την κατηφόρα μας για να πάμε και στη συνέχεια του μονοπατιού και να σας δείξουμε και Στεμνίτσα, γιατί δεν σας έχουμε δείξει ακόμα Στεμνίτσα, έχουμε ξεκινήσει με το μονοπάτι. Συνεχίζουμε. Και επειδή εγώ σας είπα ότι δεν θα έρθω στη νέα μονή Φιλοσόφου, εσείς με πιστέψατε. Αν δε κατάφερα να ανέβω την ανηφόρα από την παλιά μονή Φιλοσόφου, με πήρε ο Άρης στην πλάτη του, έκανα την καρδιά μου πέτρα, σιγά σιγά, αλλά δεν υπήρχε ποτέ περίπτωση να μην φτάσω στη νέα μονή Φιλοσόφου. Εδώ όταν θα έρθετε θα βρείτε μια μονή η οποία είναι φτιαγμένη στα μέσα του 17ου αιώνα, αλλά αυτό που θέλω να προσέξετε, επειδή δεν αφήνουν να τραβήξουμε με κάμερα, είναι όταν θα μπείτε μέσα στην εκκλησία που θα δείτε αγιογραφίες που έχουν τρυπημένα μάτια από τους Τούρκους. Αυτό πραγματικά έπρεπε να το δω και άξιζε τον κόπο όλο αυτό το περπάτημα για να έρθω στη νέα μονή Φιλοσόφου. Πάμε τώρα όμως να τη δούμε και παρέα. Ακολουθήστε.
Τη Στεμνίτσα, κατά τη διάρκεια της αρχαιότητας, ονομάζονταν Υψούς. Σύμφωνα με τη μυθολογία, χτίστηκε από τον Υψούντα, έναν από τους 50 γιους του βασιλιά της Αρκαδίας, Λικάωνα. Είναι χτισμένη στο Μέναλο, σε ύψος 1083 μέτρων και είναι χαρακτηρισμένη ως παραδοσιακός οικισμός. Στεμνίτσα λένε ότι ονομάστηκε τον 7ο αιώνα μετά Χριστόν, επειδή εδώ ήρθαν και μείνανε Σλάβοι. Στα Σλάβικα λοιπόν, Στεμνίτσα σημαίνει δασόδες περιοχή. Έτσι λοιπόν πιθανολογείται ότι το όνομα το έλαβε από τους Σλάβους. Συνεχίζουμε μέσα στο χωριό, το οποίο είναι εκπληκτικό. Στην Επανάσταση του 21 έπαιξε πρωταγωνιστικό ρόλο. Από εδώ καταγότανε ο Κωνσταντίνος Αλεξανδρόπουλος, ο γνωστός σε όλους μας Κωνσταντίνος Υψηλάντης, όπου ήταν μοιημένος στη φιλική εταιρεία. Ο Υψηλάντης λοιπόν συγκρότησε σώμα από 175 στεμνιτσιώτες και την 25η Μαρτίου του 1821 κατέβηκε στον κάμπο της Καρύτενας για να πολιορκήσει τους εκεί Τούρκους. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης την αποκαλούσε χοροπούλα του Μοριά. Έτσι, λόγω του ρόλου της, διετέλεσε έδρα της πρώτης Πελοποννησιακής Γερουσίας. Η μέρα σουρούπωσε, περάσαμε υπέροχα. Αυτές ήταν όλες οι ομορφιές της Στεμνίτσας. Δεν κρύβω ότι κουραστήκαμε πάρα πολύ περπατώντας το μονοπάτι του Μενάλου μέχρι να φτάσουμε στη Μονή Φιλοσόφου. Δεν φτάσαμε μέχρι το τέλος, εννοείται, αλλιώς δεν θα μας βλέπατε εδώ μπροστά σας. Αν σας άρεσε αυτό που είδατε, αν σας άρεσε το βίντεό μας, κάντε ένα like στο βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και μέχρι το επόμενο γυρίζοντας να είστε γεροί και αισιόδοξοι.